Χριστό. Πώς θα γεννήσει τον Χριστό, υπόσχεση σου δίνω. Εις χλάρου ξεσηκώθηκαν, ο πόλεμος ορκίζει, σπαθιά στον ήλιο έλαψα και ελευθερία ελπίζει. Πόσα χρόνια πονεμένη ήταν η δικιά μας η πατρίδα νησιά, δεν ήταν ούτε 10, ούτε και 100. 400 όλο μαζί του υπόφερε πάρα πολύ. Και να που ήρθε η άλλα μέρα, η μεγάλη Ουκρανή, η δικιά μας πατρίδα έλεγα ψηλά τα βουνά. Παντού τραγούδια και χαρές, σε πόλεις και χωριά. 25 του Μαρτιού γιορτάζει η Λευτεριά. Ξυπνούνε τα καλάβητα, το χάρι της κλαδιάς. Τα καρδιοφύλλια ανοίγουνε τον τάφο της κλαδιάς. Κρήτη, Μοριάς, και Ρούμελη, και Σούλη και Ψαρά. Γιορτάστε τη Λευτεριά ακόμα μια φορά. Στην Αλαμάνα σήμερα ο Διάκος πάλι ορθός και ξαναστήθα απ' την αρχή στο ζάλογο χορό. Στα Δερβανάρια γίγαντος ο γέρος του Μοριά, χαρείτε τα, φωνάξτε τα, ζήτω ελευθεριά! Στο τρανό 21, παλικάρια ένα και ένα, ζωστήκαν στα σπαθιά για τιμή και ελευθεριά. Και σκληρά επολεμήσαν και τους Τούρκους ελικήσαν, και ήρθε πάλι η ελευθεριά στα ελληνικά χωριά. Ελίμωσαν και καρδιοφύλλητοι, εγέρασαν μωρέ παιδιά, 50 χρόνια κλαίστης, τον ύπνο δεν εχόρτασα, και τώρα αποσταμένος, θέλω να πάω να κοιμηθώ, εστέρεψε η καρδιά μου, βρύσει το αιματόχυσα, στα ραχματιά δεν μένει, θέλω να πάω. Κόψτε με δύο το λόγο, να είναι φλωρό και δροσερό, να είναι ανθούς γεμάτο. Και στρώσει το κρεβάτι μου και βάλτε να πέσω. Παιδιά μου μη με κλάψτε, σταθείτε εδώ κοντά μου. Τα μάτια να μου κλείσετε, να πάτε την ευχή μου. Και από εσάς το νεότερο, ας ανεβεί στη ράχη, ας πάρει το τουφέκι μου, τάξει ο Παγιοφίλη, και ας μου το ρίξει 3 φορές, και 3 φορές θα σκούξει. Ο γέρο Δήμος πάει. Η θυσία του ζαλόγου, εσείς ψηλά κεράχης του ζαλόγου, εσείς που ακούσατε ξανά τραγούδια ερωικά, σουλιώτισες γυναίκες, αδρίες και γενναίες, τα βράχια προτιμήσατε και δάσκητα τα πίνατε. Ο τρανός χορός μοιάζει με το κύκνο τραγούδι, τη ζωή για την πατρίδα, κόψετε σαν τις λαοί μόνοι να πολεμάνε και σαν τα βάζουν με πολλούς μπορούν να τους κάνουν. Πού ξεκινάμε αδέρφια μου για πόλεμο να πάμε, είμαστε λίγοι κι αυτοί πολλοί, αρχίζω να φοβάμαι. Μη τους μετράς με το μυαλό, με την καρδιά σου κοίτα, με αυτοί τους Τούρκους μέτρησε, πολέμησε και νίκα. Είναι άλλη σοδεμένη. Εγώ που πάντα άντεχα, που πρόσθεσα τα στήθη, πόσες φορές που απέκτησα τα περσικά τα στήθη. Ρωμαίοι και τα άκουσαν. Ευχαριστώ, καλή μου κόρη. Ξέρω πόσο πολύ αγωνίστηκες με τα γενναία παλικάρια σου για να αποκτήσεις τη Λευτεριά. Και εγώ, μητέρα μου, σου έχω μια μεγάλη γιορτήση, σου ευχόμαστε χρόνια πολλά. Είμαστε τα νησιά σου, τα αγαπημένα που τα δώσαμε όλα και βιώστε καράβια και ζωή για να σε ελευθερώσουμε από τα χέρια του Τριάνου, από τα αιματοβαμμένα σου ψαρά.
πέστες, την ύδρα και τις γιώσεις που έρχονται το Αγαπημένα μου νησιά, σας ευχαριστώ όλα για τις ευχές σας και σας ευγνωμονώ για τους αγώνες και τις θυσίες που κάνετε για μένα. Από το μουσικό αρκάδι που σου φέρνει μάνα η Άννα και τα δικά μου λούδια, ως δείχνω της αγάπης που με σέρνει. Στη σημερινή σου γιορτή σου εύχομαι να οργανώσεις και να γιορτάζεις. Ελεύθερη και περήφανα, μυρία σου στο γάλα. Σε ευχαριστώ, κόρη. Πάντα σε καμαρώνω για την πρωτοπορία σου και το θάρρος στο κάθε αγώνα. Την τηλευτεριά. Είσαι το νησί των γενναίων, των ηρώων και των ηρωίδων που οι κάτοικοι που ξέρουν να ζήσουν με τιμή και να πεθάνουν που ξέρουν. Και τώρα, κόρες μου και νησιά μου, ελάτε να σας αγκαλιάσω, να σας πήξω την αγκαλιά μου. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά για την αγάπη σας για μένα. Και εμείς σας ευχαριστούμε, μάνα Ελλάδα, για τη δική σου αγάπη. Πάντα να ζεις ελεύθερη και να μας χαίρεσαι όλες κοντά σου.